Yeah, but how are we supposed to know what pirate and what στο προστέροντικά σε πάραξη με ένα μέσο των ωραίων διοδευτοποιήματα. Ότι ως ηχθάντα τερία του αγρού προσβέξω και αιώνα διηγείς των αψών. Και παυτά τα πετεινά του ουρνού κατασκηνώσει έχει μέρους του πετρών Θεός φωνή. Ότι ζων όριτον υπερών αυτό που κακού τον έγκο του προταστήσεται εκεί. Έχεις ανατέρων όρτους κτίνηστη και κλώη και βουλία των ανθρώπων του εξαγαγήν άτομο της γης. Και είναι ως εφραίνει καρδία των ανθρώπων, είναι πρόσωπο με νερέο και άλλους καρδία ανθρώπων στη γη. Όρτα αισθήσου τους καψίδα του πεδίου γέννη του Ιβάνου άσε φύτρασας. Εκεί σπορφία νους έσους του πεδίου οι κατοικίες μη και αυτών. Όλοι τα ψηλάτες ελάτες πέτρα και τα ψηλής λαγωής. Επίησες σελήνης καιρούς ο ίδιος έγνε κρίσιμη αυτού. Έρθει σκότους και γέννη τον ίξτου, είναι αυτή η ελεύθερη πάτη του τελεία των δρυμών. Σκύμνη ο διόμητο απάντησε και ζητήσετε το Θεό βόσιμο αυτής. Ανέτριον ο ήλιος και συνήχθησαν και εις τας μάτες αυτών του δευτήσοντες. Ξελεύσετε άνθρωπος επί το έργο αυτού και επί την εργασία αυτού έως εσπέρας. Στο μεγαλήν τη έργαση, Κύριε πάντα, εν σοφία επίησας, εκπληρώτη η γη της πλησιός σου. Αυτή η θάλασσα η μεγάλη και ευρύτερος εκεί αρκετά, ομικές την αριθμός σου ζώα μικρά με τα μεγάλα. Η Κυπρία διαπορεύεται δράκων ούτως ο νεύρος σας ρέζιν αυτή. Πάντα προσέχουν το κόσμο, δούνε το δυνατόν εις έφερον δόντος σου αυτής ηλέξουσι. Ανοίξα δώσου την κύρα στην καταπιστή σου και πιστότητος. Ως το εύκολος δέσου το πρόσωπο του ταραχτήσονται. Κατανελείς το πνεύμα αυτόν και εκλείψουσι. Και εις τροπούν αυτόν επιστρέψουσι. Εξαποστελείς το πνεύμα σου και κτιστήσονται και ανακαινείς το πρόσωπο της γης. Ή το η δόξα Κυρίου εις τους αιώνας. Ευχαριστήσαν την Κύριος επί της έργης αυτού. Με επιβλέπουν επί τη γην και πλειών επί την τρέμη. Ο οκτώμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσο το Κυρίο τη ζωή μου ψαλό του Θεό μου έως η χάπα. Την ηνθύη αυτό η διαλογή μου. Εγώ δεν εφανίσαμε επί το Κυρίο. Εκρήκε μονοτροπή από της γης. Και άμα μειώστε μη υπάρχειν αυτούς, εγώ και η ψυχή μου τον Κύριο. Ο ίδιος έγμα τη λύση αυτού. Έτος σκότους και γενετονής. Στο μεγαλύτερη τέλεια σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Διατηρείς ημών, Κύριε, δόξα σοι. Ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της άμμος την ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, της ναυτίας των Αγίων του Θεού εκκλησιών και της των πάντων ενώσεων του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αγίου Υποτούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας του φόβου του Θεού ισιών των εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Επιφανίου του Τιμίου Πρεσβυτερίου σε Χριστό Διακονίας παντός του Θείου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ευσεβούς ημών γένους πας αρχής και εξουσίας εν αυτό και του φιλοκρίσου στρατού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της κόρης και ενορίας ταύτης πας ημωνής πόλεως και χώρας και των πίστη κούν των εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Περπαιόντων, αδιπορούντων, εποχουμένων, νυχταμένων, νοσούντων, καμνόντων, εκμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Χριστίνε ημάς από πάσης κλήψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν.
λαούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς, ο Θεός και συγχάρητη. Παναγίας εχάλη του ευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθέν Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, στο το Θεό παραθόμεθα. Ότι πλεύτης η πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε, και κράτσα προς εις ακούσον μου, Κύριε. Κύριε, και κράτσα προς εις ακούσον μου, πρόσχε στη φωνή της δεήσεώς μου, έντο και κραγένε με προς εις ακούσον μου, Κύριε. Κατευθυντήτω η προσευχή μου, ως τιμία μα ενώπιον σου, έμβασης των χειρών μου, θυσία εσερήμης ακούσον μου, Κύριε. Άλλον ομοίας παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, τις υποστήσετε, ότι παρασύ ο ηλασμός εστί, της αρνίας το σχήνομα, των χαρίτων το τέμενος, των λαμπρών του πνεύματος εν διέτοιμα, των υπερνούν αναπάσεως, τριγών αντινόμων, την αφήψους αρετών, μελωδούσα της πέρασης, της εν πνεύματι, πολιτείας τας θείας αντιγώσεις, την Θεόν σοφόν ειρήνη, μελωδικός επιτίσσομαι. Να δώσει καμινάσε, Κύριε, υπερέμεινη ψυχή μου των λόγων σου, ήλπισεν η ψυχή μου επί των Κύριων, η εγκάρη του σώματος, η ψυχή την ευπρέπεια, ως παρθένος άμμος υπεμφαίνουσα, το βασίλει των δυνάμεων, ο θόρος με μνήστευσε, ως βαλίσσαν γεήρας, βασιλείας ως εγγένων δεν έσπευσα, ως πολύτιμον φρύκα και αγία, το ακράτος των νηφίων, ως αγκαλεί την συνάσκηση. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός, από φυλακής πρωίας, έντυσαν το Ισραήλ επί των Κύριων, ως Θεόφυτος άμπελος, αυταρσίας του Σκοτρίας, Γεωργία Χρήτων, Γεωργήσας, θεουργικός αποστάζοντας, ως νέκταρ ουράνιον, ως αθάνατον τρυφήν, εις του Λόγου Χριστότητος, των ζωήρητων, λυκασμών της πιστός υμνολογούσιν, των ενθέων σου αγώνων, μήτερ ειρήνη τα σκάματα. Ότι παρά το Κυρίο το έλεος και πολύ παραυτολήτωσης, και αυτός λυτρώσεται τον Ισραήλ, εκ πασών των ανομιών αυτού, εν εκλογή Θεοκρίτο του εκτιμήθησε, διακονίτες χρειές των Αγίων οσόντες, σοφίας Θείας πλήρης και φωτισμού, και της χάριτος έκδοξου, εμιμικείται απάστος τους ουρανούς, συναγγέλης εφρενόμενοι. Ενείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη επενέσατε,
φωτιστικέ ως λαμπάδες πνεύματος χαρίτη, αποδειχθέντες κόσμο, το της γνώσεως φέγγος, ειστράψατε πλουσίως και την απλήν εις κακίας επάυσατε, και μεταστάντες Απόστολοι προς το φως εσκηνώσατε το άδειτο. Ότι εκρατεώθη το έλεος αυτού εφημάς, και η αλήθεια του Κυρίου μένει στον αιώνα, ανεφημείς τον ικάνορο ιερότατος, και παρμένας και τιμών και συντότης τιμάστε, πρόχωρος ο Θείος ή πληρώτε τον του λόγου προστάξεως, και πλουτίστε τον αγώνων και πρεσβεύστε προς Θεόν ημών θερμότατη. Πατρί και
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie
Ενημερώμεθα υπ' ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδήμων των Αττικών και περιφερεια ταύτη, των συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτη. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ενημερώμεθα υπέρ των μακαρίων και ειδημοκτητών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, πασών θεοεκκλησιών και ρωμονών και υπέρ πάντων των γραψαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των εμφάδευσε κειμένων και απανταχού ορθοδόξων. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ενημερώμεθα και υπέρ των κεποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και πανσέπτων αοτούτων, κοπιόντων, ψαλόντων και υπέρ του περιεύτωτος λαού, το περιεχομένου του παρασούμεκα και πλούσιον ελεών. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να απέμπω με τον Πατρί και τον Υιό και τον Αγίο Πνεύμα την Ικαίαη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν καταξίωσον Κύριε Διες πέρα τα αυτήν ομαρτούς του έκτηνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών και νετών και δοξασμένων το όνομά σου στους αιώνας. Αμήν. Κύριε το Κύριε το ελαιός σου θυμάς κατά περισπίσαμεν επισέ. Ευλογητός η Κύριε διδαξιών με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτος με τις όρους με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγια φωτισόν και η ονοσή σου, Κύριε το ελαιός σου στον αιώνα τα ρελίσινό σου θα είναι. Την πρέπει ένωση, πρέπει ίσταση, δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Δώσουμε τις πενήνες ημών, το Κυρίο. Kyrie eleison. Λαούς όσων ελέησον, Κύριε αφύλαξον ημάς ο Θεός. Kyrie eleison. Βεσπέραν πάσαν τελείαν, αγίαν, ειρηνικήν και αναμάρτητον, παρά του Κυρίου αντισώμεθα. Παράσχω, Κύριε. Άγγελοι Χριστός, σύλλαγα των ψυχών και των σωμάτων πάμε να ανάψουμε. Παράσχω, Κύριε. Χρόνια πολλά. Παράσχω, Κύριε. και συμφέροντα και στοιχείες παρά του Κυρίου αντισώμεθα. Παράσχω, Κύριε. Όλοι των χρόνων της ζωής ημών εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου αντισώμεθα. Παράσχω, Κύριε. Στιαλά τα τέλη της ζωής ημών, αλόθυνα, ανεπέσχυντα, ειρηνικά, και καλήν απολογία την επί του φοβερού βήματος του Χριστού, ετισόμεθα. Παράσχω, Κύριε. Αγίας αχράντου υπερευλογημένης, ευδόξου δεσπίσιμον Θεοτόκου και υπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μονεύσατε σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό, παραθόμεθα. Συ, Κύριε. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχει, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα
Ιησούς αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Ασημών, το Κυρίο κλείνομαι. Το κλάδος της Ασσυρίας ευλογημένος και ερωτευμένος, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νύχια ειν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χαίρις επωνυνή ακερπή, εις αιωνίου αληθώς απολαύσεως, η κρίση υποδηλούσα τας υπερνούν αμοιβάς, τον Θεοπεκόν σου αναβάσεως. Μόνο μυρithός θεωρίας και πράξεως, η μυρωθήκη τους εκτού αγιάσματος ή την άλληλον, δια πνεύουσα εκμήν. Άρθος το ευωδέστον των καιρών το εμψυχών, όπλος συνέκτητον λόγος μη αγνίευ αποδεκτός, αυτόν εκδισόπη και ψυχές ημών δοθήνε το μέγα ελαιόν. Υπομένων υπέμεινα των Κύριων και προσέσχεμη, χέρι συνοητία, ειδών η λογική περιστερά και περίδοξος, τριγώνη ωραιοτάτη, την νοητών ηξευτών, στερός διαδράσα τα βουλεύματα, αμνάση ανίαντος του καλού αρχιπημένος, ο Κεβόας, τετρωμένη το έρωτη, που νυμφίε μου, που ποιμένεις τους άρνα σου, δείξον καμήν την όψιν σου και λέξον μη άρρητα, ότι τεχνή σου η θέα και η φωνή σου ζωήρητος, αυτόν εκδισόπη, εις τιμώσεις σε ειρήνη, δούνε συγχώρησε. Πέτρο τους πόδους μου και κατεύθυνε τα διαδήματά μου, όφθης τους βασιλέως Χριστού, νυμφιωσία ως εμνήτε ακύρατος, αγνία πεπιθυμένη και αρετών καλώνες, οροεϊζομένη θείο πνεύματι. Υιό και βόασίτα του άσματος ρήματα, δε προπλησίων, εκκλιβάνου ασκήσεως, δε προθήκατε, εις ουράνιον θάλαμο. Εις ενθεήσα ίσο απ' της δόξης βασιλεία, εις αιωνίου ειρήνης προμιζωμένη την ένωση, εις ο ειρήνη καταβέτρινον τους πόδους, σε μακαρίζοντα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Δευτέρα
και πρεσβεύει απαύστος υπέρ των ψυχών ημών. Νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Τα ουράνια υμνήσε και χαριτωμένη μήτερα νύμφευσε και ημείς δοξολογούμεν την ανεξυπνία στο σου γέννηση. Θεότο και πρέσβευε σωθήνε τα ψυχάς ημών. Μην απολύσουν τους δεύτερους δυνάμεις ότι είδατε να δούμε το σωτηρός. Ο ετοίμασε και τα πρόσωπάντων των λαών. Πώς ευχαριστώ, δώστε λόγω στους Εβραίοι. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάφη τας αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και Υιές τας ασθενείας ημών, έλεγε το όνοματό σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ενθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφιεμέν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Απόστολοι Αγίοι, πρεσβεύσατε το ελεήμονι Θεό, να πτεσμάτων αφεσίν παράσχησες ψυχές ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, βασιλείας γίνου παλαιού και τυχές, αλλά φθάρτων στεφάνων νυν σε ηξίωσεν, ο νυμφίος σου Χριστός ωραιότατος, ο καθιέρωσας αυτήν όλη καρδία και ψυχή, ειρήνη οσία μήτερ, χρυσοβαλάντου η δόξα, ημών δε προσφυγή και βοήθεια. Νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Χαίρε πύλη Κυρίου η αδιόδευτος, χαίρε τείχος και σκέπη των προστρεχόντων είσαι, χαίρε αχήμαστε λίμην και απειρόγαμε, είτε κούσα εν σαρκή των ποιητή σου και Θεόν, πρεσβεύουσα μη ελείπεις, υπέρ των ανυμνούντων και προσκυνούντων των τόκων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός και το μεγαλείο σου διομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών επιφανή των αδελφών ημών των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακών μοναχών, μοναζουσών και πάσιν Χριστών ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών του καξιράν, θάλασσαν και αέρα, φιλοχρήστου ημών στρατού και των σωμάτων ασφαλείας. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ ζωής
ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων ετικών και περιφερεια ταύτη, των συνδρομητών αφιερωτών, δωρητών ανακαινιστών κοπιώτων και ψαλών, εν τη Αγία και Ιερά Εκκλησία ταύτη, πάντων ημών των προσελθόντων και εν κατανήξει συμμετεχόντων, εις την ιεράν ακολουθίαν ταύτη των διευλόγους αιτίας απολυφθέντων, των μακράν της πατρίδος ευρισκομένων, των ασθενή εσόντων, πάσης ψυχής θυμωμένης και ταπονμένης ελέους του επιδεωμένης, των εορταζόντων την Αγία Νεορτήν ταύτη, των προσκομισάντων και προσφερόντων τα δώρα ταύτα, Ιουστίνου Ιερομονάχου Ελευθερίου Βασιλικής Μαρίας Φωτίνης Χαρικλίας Γεωργίου Ευδοκίας, Αναστασίας Παναγιώτου Κωνσταντίνου Αθανασίας Γεωργίου Αναστασίας Ευαγγέλου, Μαρίας Άντζελας Εκατερίνας Αναστασίου Σταυρούλας Αντωνίου Χρυσούλας, Βασιλείου Δήμητρας και Χαραλάμπους υγείαστε και θείας βοηθείας υπερ αυτών είπαμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν και την κόμη και περιφερεια ταύτη και πάσαν πόλη, κόμη και σωμονή και χώρα. Από οργίες δημονίμους, σεισμού καταπλησμού πυρός μαχαίρας, συμπληρωμής ονοπήρων ευκαιρίου πολέμου και πνιδίου θανάτου. Υπέρ του ήλιον ευμενή και πτιάδακων και νέστων αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, που αποστρέψει και διασκεδάσε πάσα των γηγενός του καθημών κινουμένην. Κυρίσαστε ημάς, εξ επικειμένης δικαίας αυτού απειλής και ελεήσε ημάς. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών ημών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Άκουσον ημών ο Θεός, ο σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων της γης και τον εν θαλάσσι και αέρι μακράν και ήλιος γεννούμεν δέσποτεύεται σε αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ημών γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις ο αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση Και το πνεύμα της Ας κεφαλάς ημών τον Κυρίο κτηνωμένο. Συ, Κύριε. Δέσποτε ο Θεός ημών, πρεσβείες μεν κράτου σου μεθόδους πλησιμών Θεοτόκου και η Παρθέν Μαρίας, δυνάμει του Μεγιστοποιού Σταυρού, προστασίες των τιμίων επουρανίων, αήλων νεωρών θείων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες των τιμίων δόξων προδρόμων του Χριστού Ιωάννου, των Αγίων Δόξων και Πανεπίμων Αποστόλων, των Αγίων Δόξων και Κανίκων Μαρτύρων, των Οσίου και τα φόρα πατρίδημων των ασκής λαψάντων, Βασιλείου και Σαρίας και Παδοκίας, Ονοφάτος του Μεγάλου και Νεκταρίου Πενταπόλεως, των Αγίων Δόξου Ελευθερίου, των Αγίων και Δικαίων Θεαπατώρων, Ιακήμ και Άνιων, της Αγίας Θυσίας Κρόσιμων, Ειρήνης Χρυσοβαλάτου και των Συνευτών, Αγίων Δόξων Μαρτύρων, όλη και την Ιερά Μνήμη που τελούμε και πάντως των Αγίων, ευπρόσδεκ ελπίσαν την δέηση ημών, δόρισε ημί την άφηση παραπτωμάτων ημών, σκέπασαν ημάς τη σκέπη των τελίγων σου, αποδίωξαν εφημών πάντα εχθρών και πολέμιων, ειρήνευσον την ζωή ημών, Κύριε, ελέησον ημάς και τον κόσμο σου, και σώζουν το ψυχάς ημών, αγαθός και φιλάνθρωπος. Θεότο και
Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο ευλογήσας τους 5 άρτους εν τη ερήμο, και εξ αυτών κατεκυσιλίους άντρες χορτάσας, αυτός ευλόγησε και τους άρτους τούτους, των σύτων, των ίνων και του Έλλων, και πλήθυνον αυτά, εν τη χώρα ταύτη, εν τη κόμη ταύτη, εν τη Αγία Εκκλησία και το οίκο τούτο και το γέννη παντή, και Θεόν αιώνος. Ότι εσύ ευλογών και αγιάζων, τρέφων και πληθύντας είπατε Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να παρέμβουμε στην την ανάξου Πατρί, το Παναγίο και αγαθό και το Ποιος Πνεύμα την ήμη και αή, και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πλούσιε πτώχεσαν και πείνασαν, υπερεξητούντες στον Κύριο, που και λατωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιε πτώχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες στον Κύριον, που και λατωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιε πτώχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες στον Κύριον, που και λατωθήσονται παντός αγαθού. Κυρίου δεηθόμεν, Ευλογία Κυρίου και έλεος έλθε εφ' ημάς, δι' αυτού θεία χάρτη και φιλανθρωπία, πάντα τον νυν και αή και εις τους αιώνας των αιώνων. αμήν. Το πνεύμα των δικαίων τετελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον, φυλάτων αυτάς εις την μακαρία ζωή την παρασύ φιλάνθρωπε. Εις την κατάπαυση σου Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται ανάπαυσον, και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αφάνατος. Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο κατά βάσης άδει, και τας οδύνας δίσας των πεπαιδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ημών η αγνή και άχραντος Παρθένος, η Θεόν αφράστος κι ίσασα, πρέσβευε υπέρ του σωθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατ' το μέγα ελαιός σου δομεθάς επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Ιδεόμες Κύριε περ μακαρίας ελέησον. μνήμης και αιωνίων απαύσεως των ψυχρών και κειμένων γλών του Θεού Ελευθερίου, Αναστασίου, Αναστασίας, Βασιλείου, Σταυρούλας, Ηλίου, Χαρικλίας, Χρυσούλας, Πρίδωνος, Γεωργίου και Ηλίου, και υπέρ τους κορυφθήνε αυτής πάθλη μέλημα εκούσιον και ακούσιον. Κύριε Όπως Κύριος ο Θεός ελέησον. ημών πράξεις ψυχάς αυτον εν θα ειδεί και αναπαύονται τα ελέη του Θεού, την βασιλεία των ουρανών και άφεσιν των αυτής αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτου βασιλεί και Θεό ημών ετρισόμεθα. Παράσχου, Κυρίου Κύριε δεηθόμεν. Ο Θεός των πνευμάτων και πάει σερκός, από τον θάνατο καταργήσας, τον δε διάβολον καταπατήσας και ζωή του κόσμου στον Ισάμνος, αυτός Κύριε ανάπαυσον τας ψυχάς των πρικειμένων δούλων σου, Ελευθερίου, Αναστασίου, Αναστασίας, Βασιλείου, Σταυρούλας, Ηλίας, Χαρικλίας, Χρυσούλας, Πυρίδωνος, Γεωργίου και Ηλιού, και πάντων των απεώνων και κειμένων συγκοινών αυτών, και τάξουν αυτά εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωρό, ψήξος, εν τα πέτρα, οδηγή και στεναγός. Άνα μάρτυματα από τα πλαθένου λόγω έργα διενία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρος. Εν ο στην άνθρωπος, ως ζήσετε της υγείας και μαρτήσεις σίγα μόνος εκτός αματής πάση, δικαιοσύνη στη δικαιοσύνη στον αιώνα και νόμος αλήθεια. Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Η Ανάσταση, η ζωή και η μακαρία ανάπαυσης πάντων των προκειμένων του και προμνημονευθέντων δούλων σου, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα την ίν και αή και εις τους αιώνας των αιώνων.
μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Δόξησε Θεός το πέσμα δόξασε. Χριστός αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες Παναχάτη Παναμών Αγίας Αυτομητρός, τες μήνες ημών Θεοτόκου και Επαρχή Μαρίας. Δυνάμει τη μήκη του Οποίου Σταυρού προσέσης προνία δυνάμων σεμάτων. Τιμίων δόξου του προφήτου Προδρόμου και Χριστιανού. Των Αγίων δόξων και πανέμων Αποστόλων. Των δόξων και καλύων των μαρτύρων. Των Εσίων και των φόρων πατριμών των και ψάντα. Βασιλεί και Σαρίας και Πρωτοκίας των Οφάντος Μεγάλου και Νεκταρίου Πενταπόλου. Των Γενδόξου Ρωμάτρος Ελευθερίου. Των Γενδόξου Ρωμάτρος Καραλάμπους. Των Αγίων και Δικαίων Θεοπατών και Μικιάνης. Αγίων Συνδόξου Ειρήνης Μικροσιμών. Στην Σαράδου και τη Συνεχή. Τον ευλογούντα και αγιάζοντα ημάς, Κύριε φυλάτε εις πολλαέτη. Τα σας έτη να είναι όλα πολλά και ευλογημένα. Επίσης ευλογημένα να είναι και τα έτη των ανθρώπων οι οποίοι νικούν εδώ πέρα, οι οποίοι είναι ευλαβέστατοι και η ευλάβειά τους φαίνεται ότι έκτισαν και εκκλησάκι υπέρ του Αγίου Ελευθερίου, προς τιμή του Αγίου Ελευθερίου. Κυρία Αναστασία με την οικογένειά της, τα παιδιά της, τον άντρα της, μια ευλογημένη οικογένεια που και εδώ έχουν δείξει αυτή την ευλάβειά της προς τον Θεό, ακόμα και στο εξωτερικό. Τους γνωρίζει πολλοί κόσμος και ιδιαίτερα ο εκκλησιαστικός κόσμος είναι στην κοιλιά, όπως λέμε, των Αγίων Δόξων των Αποστόλων. Εύχομαι να τους δίνει ο Θεός χαρά και υγεία και να συνεχίσουν έτσι, να τιμούν τον Χριστό και τους Αγίους όπως τους τιμούν και να ευεργετούν την Εκκλησία και να έχουν την Θεία Χάρη από τον Θεό και από τους Αγίους και από τον Άγιο Ελευθέριο. Χαρά μας είναι που τους γνωρίσαμε, εμείς για πρώτη φορά τους γνωρίζουμε, έχουμε γνωρίσει βέβαια τους συγγενείς τους από μακριά και μας λέγανε για αυτούς. Και από κοντά διαπιστώσαμε ότι πραγματικά αυτά που μας έλεγαν ήταν αλήθειες και πραγματικά οι άνθρωποι δεν τους κολακεύουν τώρα, αλλά όντως είναι άνθρωποι της αγάπης και της προσφοράς. Να συνεχίσετε έτσι και να έχετε χαρά και υγεία και όποτε μας δίνετε ευκαιρία να συναντιόμαστε, να σας βλέπουμε και εμείς και να παίρνουμε και εμείς χαρά. Να είστε καλά. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριος Χριστός ημών, ελέησον και σώσον ημών. Να περάσουμε πάνω Μάρτα. Έλα γερόντισσα. Είναι πολλά. Να περάσουμε όλοι για Περάστε με τη σειρά του. Παιδιά, περάστε. Περάστε έτσι με τη σειρά του. Ωραία μέρα. Τι κάνεις, καλά? Ο Βασιλάκης ωραία μικροτέ. Κάποια σειρά είναι χρώματα.